Nestorus College, we have the Greek school Pythagoras. Συνεχίζοντας από το κολέγιο του Όμηρου, τα εκπαιδευτήρια Πυθαγόρας. Φώτη! Φώτη! Φώναξε Βαγγέλη. Φώτη! Την αγάπη σας για την παλιά του Πυθαγόρα. Following on from Pythagoras' Greek school, we have Nestoras College. Μετά τα εκπαιδευτήρια Πυθαγόρας ακολουθεί το κολέγιο ο Νέστορας. Θα παρακαλέσω, θα ήθελα να κάνω θερμή παράκληση να κατεβεί ο κόσμος πάνω από τα σκαλοπάτια, να αερώσει και να πάει δεξιά-αριστερά. Παρακαλώ, κατεβείτε από τα σκαλοπάτια. Ευχαριστώ. Following Nestoras College, we have the Alpha Beta Greek School. Ακολουθεί το ελληνικό σχολείο ΑΒ. Following Alpha Beta, we have our state schools, τα κρατικά σχολεία. And first of all, the Victorian School of Languages. Κρατικό σχολείο γλωσσών Βικτωρίας. Την αγάπη σας. Following the VSL, we have the Clarinda Primary School. Το κρατικό δημοτικό σχολείο της Clarinda. Μετά τα σχολεία μας παρελάβουν οι Ομοσπονδίες Ελληνικών Οργανισμών, Federations of Greek Organizations, and first of all, SECA, Συντονιστική Επιτροπή Κυπριακού Αγώνα, and the Cyprus Community of Mount Victoria, Κυπριακή Κοινότητα Μελβούρνης και Βικτωρίας. Την αγάπη σας για τους Κύπριους της Μελβούρνης. Following the Cypriot community is the Cretan Federation of Australia and New Zealand. Ακολουθεί η Κεντρική Ομοσπονδία Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας. Την αγάπη σας στα κριτικά σωματεία της Μελβούρνης. Ακολουθεί η Παναρκαδική Ομοσπονδία της Βικτωρίας. Following the Cretan Federation is the Pan-Arcadian Federation of Victoria. Following the Pan-Arcadian is the Pan-Dodecanesian Federation. Ακολουθεί η Παντοδεκανεσιακή Ομοσπονδία. Την αγάπη σας. Next, we have the Pan-Messinian Federation of Messinian Organizations of North Victoria. Ακολουθεί η Παμεσσηνιακή Ομοσπονδία Μεσσηνιακών Οργανισμών Μελβούρνης και Βικτωρίας.
μετά η Παμεσσηνιακή Αδελφότητα από Παπαφλέσσας, the Pan-Messinian Brotherhood of Παπαφλέσσας. Την αγάπη σας. The Achaian Federation of Mount Victoria, Αχαϊκή Ομοσπονδία Μελβούρνης Βικτωρίας. Ακολουθούν οι υπηρώτες της Μελβούρνης. Οι Puritans of Melbourne παραλάβουν ενωμένοι την αγάπη σας.